Είναι ένα περίεργο κενό, πολύ γνώριμο. Αλλά είναι κι άλλο ένα κενό, το οποίο το περιγράφεις πολύ καλά. Οπότε ο θυμός, για μένα τώρα έχει δύο έννοιες. Δεν ξέρω να σου πω ποια από τις δύο ισχύει ή σε τι ποσοστό ισχύει μία και σε τι ποσοστό ισχύει η άλλη. Η μία είναι αυτό που πολύ ωραία περιγράφεις, ότι κουκουλώνει, προστατεύει από κάτι που ίσως δεν είσαι έτοιμος, δεν είσαι έτοιμη να δεις, ή τέλος πάντων κάποιο κομμάτι σου δεν θέλει να το δεις. Και το άλλο μέρος που μπορεί να είναι ο θυμός είναι μία κινητήρια δύναμη από το σύστημά σου για να σε βοηθήσει να μπορέσεις να προχωρήσεις. Δηλαδή ο θυμός έχει πολλές λειτουργίες τώρα. Δεν το έχω αποφασίσει κι εγώ ακριβώς. Όχι, είναι πολύ ωραίο αυτό που λες, το να μείνεις εκεί που είσαι, στην παρουσία. Αυτό χρειάζεται το είναι σου προφανώς, οπότε αυτό θα κάνεις. Μία υπενθύμηση μόνο, γιατί τώρα δεν ξέρω τι spins παίρνεις σε τέτοιες φάσεις. Επειδή εμένα μου έχουν φύγει κάτι φάλτσα περίεργα όταν μπαίνω σε τέτοια μονοπάτια. Μία υπενθύμηση ότι όταν κοιτάς αρκετά, πολλή ώρα την Άβυσσο, κάποια στιγμή θα γυρίζει να σε κοιτάξει και αυτή. Οπότε άμα θες έχε το και αυτό στο νου σου. Δηλαδή όλο αυτό το κομμάτι του σκοταδιού, ναι, έχει τα καλά του. Το ότι και ο σπόρος στο σκοτάδι, στο έδαφος από κάτω, στη γη, εκεί ξυπνάει και βγαίνει. Ή μεγαλώνει τέλος πάντων και δυναμώνει. Σκοτάδι στην υγεία της μητέρας, σκοτάδι από εδώ, σκοτάδι από εκεί. Εντάξει, έχει και τη χρησιμότητά του. Απλά όταν παραμένουμε πολλή ώρα εκεί, υπάρχει πρόβλημα. Μπορεί να δημιουργηθεί πρόβλημα. Θυμάμαι και η δασκάλα μου, αλλά και άλλοι τέλος πάντων, και μια πολύ φίλη και θεραπεύτρια με σαμανισμό, μου είχαν πει ότι ρε παιδάκι μου, εντάξει, λέει, ξεκόλα πια, λέει, με αυτό το πράγμα, ας πούμε, με τα ψυχολογικά σου. Δηλαδή σκάλιζε, κάποια στιγμή χάνεται και η όλη ουσία. Δηλαδή έτσι μου λέγανε, και είχαν και ένα δίκιο, ότι κάθεσαι, ψάχνεις, σκαλίζεις, και ότι πρέπει σώνει και καλά κάτι να ανακαλύψεις και κάτι να θεραπεύσεις και κάτι να φτιάξεις για να μπορέσεις να είσαι ευτυχισμένος, να προχωρήσεις τη ζωή σου κλπ. Και για μένα έχουν και ένα δίκιο. Δηλαδή είναι ένας συνδυασμός ψυχανάλυσης, ψυχοθεραπείας, εσωτερικής βουτιάς κλπ. Οκ, εντάξει. Αλλά και από την άλλη είναι και coaching και CBT, γλωσσική συμπεριφορική θεραπεία, ότι ξέρεις κάτι, εντάξει, ωραία, ας γυρίσουμε ένα κεφάλαιο, τώρα πάμε να προχωρήσουμε. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα να εμπειριστούμε, να ζήσουμε, πολλούς ανθρώπους να γνωρίσουμε, πολλές καταστάσεις να ζήσουμε, πολλά δώρα να βρούμε, γιατί δώρα και επιγνώσεις υπάρχουν παντού. Υπάρχουν και στον πάτο, υπάρχουν και στα ουράνια, υπάρχουν και στα ενδιάμεσα. Και καμιά φορά αυτά τα πράγματα, παύλα τραύματα, κάποια πράγματα, παύλα τραύματα, είναι τόσο ριζωμένα βαθιά, πάνω στα οποία μπορεί να έχει χτιστεί, και όχι μπορεί, έχει χτιστεί ολόκληρο το οικοδόμημα της προσωπικότητας και της αντίληψης σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, όπου έχουν μια τέτοια βαρύτητα σαν μαύρες τρύπες. Οπότε περάσεις στο Event Horizon, εκεί μια συγκεκριμένη απόσταση από αυτό το πράγμα, αρχίζει και σε ρουφάει και σου τραβάει κυριολεκτικά τη ζωή αυτό το πράγμα. Γίνεται ένας τεράστιος μαγνήτης που ουσιαστικά σου στερεί το τώρα και το αύριο, και λες θα πάω εκεί, θα το φτιάξω, θα το φωτίσω, θα το θεραπεύσω, και χάνεται πολύς χρόνος. Αν πεις απ' την άλλη, μπορεί να βρεις και κάνα πολύ σημαντικό δώρο και να το θέλει η ψυχή σου. Απλά θέλει μια διάκριση, την οποία εγώ δεν είχα τόσο ανεπτυγμένη τότε, για να ξέρεις και να μπορείς να καταλάβεις ότι ξέρεις κάτι. Μέχρι εδώ, αυτή τη φάση της ζωής μου, μέχρι εδώ. Δηλαδή, άμα χτυπάς την πόρτα, προσπαθείς να ανοίξεις την πόρτα, να βρεις αυτό που υποτίθεται ψάχνεις, και δεν ανοίγει η πόρτα, κάποια στιγμή, άμα ανοίξει και η πόρτα, μπορεί να βγει και κάνα χέρι περίεργο και να σε πάρει μέσα. Λοιπόν, οπότε είναι λίγο περίεργο τώρα η διάκριση, που σταματάει το ψάξιμο και το βύθισμα και όλο αυτό το πράγμα.
Στη νευροψυχολογία είχα κάνει ένα μεταπτυχιακό, τέλος πάντων, το οποίο περιέγραφε αυτά από επιστημονικής άποψης σαν τσιμεντωμένα κυκλώματα. Δηλαδή ότι είναι κυκλώματα, νευρονικά δίκτυα, μνήμες, τα οποία είναι τόσο βαθιά στην ύπαρξη, επειδή έρχονται από τη κοιλιά της μητέρας από τα πρώτα 3, 4, 5, βαριά 7 έτη, και πάνω σε αυτά έχουν χτιστεί όλα τα υπόλοιπα, που τα λένε τσιμεντωμένα. Γιατί δεν μπορούν να μεταβληθούν. Είναι ίσως αδύνατο να αλλάξουν αυτά τα κυκλώματα. Οπότε εκεί υπάρχουν δύο επιλογές. Ή με κάποιο τρόπο τα διαλύεις όλα, και θα χρειαστεί πάρα πολύ χρόνο, πολλές θεραπείες, πολύ ψάχνουν, τα γκρεμίζεις όλο το οικοδόμημα μέχρι τον πάτο, το οποίο είναι και επικίνδυνο βέβαια και είναι και αμφιβόλου επιτυχίας όλο αυτό το εγχείρημα. Ή κάνεις τις τσιμεντοενέσεις που κάνουν και στα κτίρια για να είναι πιο ανθεκτικά και αρχίζεις και χτίζεις από πάνω. Και επειδή τα θεμέλια, άμα είναι και πολύ περίεργο αυτό το σημείο και σκοτεινό και ελαττωματικό, δεν ξέρω, περίεργα, μπορεί το κτίριο που χτίζεις της προσωπικότητας, της ζωής, να έχει πρόβλημα από ένα ύψος και μετά, το αφήνεις ως έχει και αρχίζεις και χτίζεις άλλα κτίρια, περιπετρικά, άλλους τόπους, άλλους κήπους, άλλα δάση. Και λες ότι κοίταξε να δεις, αυτός ο εαυτός, αυτή η προσωπικότητα, αυτό το κομμάτι έφτασε μέχρι εκεί. Οπότε έχω την επιλογή είτε να μπω στα θεμέλια και να τα διαλύσω όλα και ποιος ξέρει τι θα γίνει, είτε να χτίσω εκεί πέρα και ποιος ξέρει μη γίνει κανένας σεισμός και φύγουν όλα κάτω, ή έχω αυτό το σπίτι εκεί. Πώς είναι το έχεις δει το Inception με τον Ντικάπριο, που ήταν κάποια από τα τελευταία επίπεδα τώρα, ότι έχει γίνει ό,τι έχει γίνει, αυτός ο εαυτός, αυτή η προσωπικότητα πάει μέχρι εκεί, δεν μπορεί να αναβαθμιστεί άλλο, και το κρατάω σαν ανάμνηση, σαν ένα τόπο στον οποίο μπορώ ανά πάσα στιγμή να επιστρέψω, και γυρίζω σελίδα και χτίζω το νέο εαυτό, ζωοποιώ το νέο εαυτό, έλκω κβαντικά τις επόμενες, τις πιο πλήρεις, τις διαφορετικές, τις πιο φωτεινές εκδοχές του εαυτού μου, που είναι άπειρες, είναι όλες εκεί. Αυτό. Το σίγουρο είναι ότι η εποχή απαιτεί αλλαγές, αναβαθμίσεις, και είχε βγει αυτό το θέμα και σε μία από τις τελευταίες συνεδρίες, ότι όλα παίρνουν μία επιτάχυνση, ο κραδασμός αυξάνεται πάρα πολύ. Τα είχαμε πει και με τους σεισμούς πριν κάτι μήνες, έγινε τώρα και αυτό το 8,8 στη Ρωσία, τεράστιος σεισμός. Και αυτό θεωρώ, όπως λέγαμε και με το βιβλίο του Dreamer, με τη Σχολή των Θεών, αυτό το πράγμα είναι μία αντανάκλαση ενός συλλογικού βάθους, και είναι. Οπότε τραντάζονται τα πάντα, και ό,τι δημιουργεί τριβές θα δημιουργήσει καταστροφή κυριολεκτικά. Και αυτό έχει να κάνει, όπως πολύ ωραία είπες, με την δουλειά που παραιτήθηκες, έχει να κάνει με ανθρώπους, έχει να κάνει με καταστάσεις, έχει να κάνει με το είναι μας, με στοιχεία της προσωπικότητας, με σπασμένα κομμάτια, fragments, τα οποία δεν εξυπηρετούν πλέον πράγματα, ίσως κάποτε να εξυπηρετούσαν, αλλά πλέον δεν εξυπηρετούν, και όλα αυτά σε όλα τα επίπεδα, σε όλες τις διαστάσεις, κραδένονται και τραντάζονται τόσο πολύ που δεν μπορούν να παραμείνουν. Δηλαδή όσο τα κρατάς κοντά σου, σε καταστρέφουν κυριολεκτικά. Καταστρέφονται και αυτά, σε καταστρέφουν και σένα, γίνεται ένα χάος. Απαιτεί λοιπόν η εποχή τα λάθη να διορθωθούν. Λάθη τα οποία μπορεί κάποτε να ήταν σωστά, αλλά πλέον είναι λάθη. Τα μη συμβατά πρέπει να γίνουν συμβατά. Πρέπει να βάλουν αντάπτορες, πρέπει να γίνει ένας επαναπρογραμματισμός. Εκεί που έβρισκε τείχο όλο αυτό το πράγμα, δεν θα γκρεμιστεί ο τείχος, θα πρέπει να γίνει
επανακαλωδίωση, να αλλάξει διαδρομή. Αφού έχει τοίχο εκεί, πρέπει να τα αλλάξει. Δεν γίνεται να έχει ταυτιστεί με τον τοίχο, έτσι πρέπει και έτσι το θέλω, και όλη αυτή η ταύτιση που είχε ένας παλαιότερος εαυτός, είτε δικός είτε άλλου. Όλο αυτό το πράγμα απαιτεί υπέρβαση. Και δυστυχώς, ευτυχώς, ίσως δυστυχώς, βλέπεις ότι κάποιοι άνθρωποι είναι κολλημένοι. Κάποιοι άνθρωποι είναι κολλημένοι με μηχανισμούς και με λειτουργίες, οι οποίες ενώ έχουν τόσο πόνο, δηλαδή πλέον πονάνε αυτές οι λειτουργίες, που σου λέει ότι ξέρεις κάτι, δεν πάει αυτό άλλο, άλλαξε το, άλλαξε λειτουργία, δεν λειτουργεί. Και παρόλο που έχει τόσο πόνο όλο αυτό το πράγμα, δεν κάνουν την υπέρβαση. Δηλαδή, δεν μπορεί το πνεύμα να κάνει υπέρβαση της ύλης. Της ύλης, δηλαδή αυτά τα τσιμεντωμένα κυκλώματα που λέγαμε, αυτά τα δίκτυα στον εγκέφαλο, στο υφαντό, τα οποία είναι τόσο βαθιά χαραγμένα που το πνεύμα και η συνείδηση αδυνατεί, και δεν είναι ότι αδυνατεί επειδή δεν έχει τη δύναμη, αδυνατεί γιατί δεν πιστεύει στη δύναμη που έχει, η οποία είναι ατελείωτη, ανεξάντλητη, άπειρη, ώστε να αλλάξει είτε αυτά τα κυκλώματα, mind over matter, είτε να δημιουργήσει να δημιουργήσει νέους δρόμους, γιατί δεν ξέρει νέους δρόμους. Οπότε παρά που βλέπεις ότι πάει ο άλλος και χτυπάει το κεφάλι στον τοίχο, το ότι πονάει, το ότι θα το σπάσει το κεφάλι του, ότι ο τοίχος δεν πρόκειται να μετακινηθεί, απλά δεν κάνουν την υπέρβαση. Που σημαίνει ότι θα πρέπει εσύ να την κάνεις την υπέρβαση. Και άρα λοιπόν, εφόσον αυτό ισχύει και για τη δική μας την προσωπικότητα σε σχέση με το είναι, με τον εαυτό. Απλά τώρα το βλέπουμε απ' έξω σαν αντανάκλαση σε ανθρώπους. Άρα λοιπόν, αν ο άνθρωπος πάει και βαράει τοίχο και δεν μπορεί να κάνει υπέρβαση τον τοίχο, τότε ο ίδιος άνθρωπος, επειδή έχει ταυτιστεί με τον τοίχο, γίνεται τείχος. Και άρα πρέπει εσύ να σταματήσεις να χτυπάς το κεφάλι σου σε αυτό τον τοίχο, και εσύ, σε εσένα έρχεται η ευθύνη, κυρίως από τον εαυτό, αλλά και από την ύπαρξη που σε χρειάζεται, να κάνεις υπέρβαση και να υπερβείς αυτόν τον άνθρωπο, αυτή τη σχέση, αυτό το οτιδήποτε. Δηλαδή σου λέει, ρε φίλε, έχεις δίπλα σου τον παράδεισο, έχεις δίπλα σου μια διαφορετική πραγματικότητα, τελείως διαφορετική από αυτή που βιώνεις, μακριά από τον πόνο, με χαρά, με παιδαιμονία, με αυθονία, με ευλογία, με οτιδήποτε όμορφο, και σου λέει είναι δίπλα, είναι ένα κλικ, απλά άλλαξε δρόμο, άλλαξε λειτουργία, στείλ το ρεύμα λίγο πιο δίπλα. Αυτή η πραγματικότητα έχει κάποιους κωδικούς. Τους έχεις τους κωδικούς. Απλά πάτα τους και άνοιξε την πόρτα και άλλαξε διάσταση, άλλαξε πραγματικότητα. Αλλά δυστυχώς για κάποιους ανθρώπους είναι πραγματικά τόσο δύσκολο, ακόμα και αν έχουν τους κωδικούς. Δυστυχώς δεν μπορείς να τα φυτέψεις στα κεφάλια των ανθρώπων, και δυστυχώς είναι αρκετές οι φορές που δεν μπορείς να τα φυτέψεις ούτε στα κεφάλια αυτών των εγώ και αυτών των αποκομμένων κομματιών που ζουν μέσα σου. Οπότε, ό,τι δεν αναβαθμίζεται, είτε θα γίνει η φυλακή μας, είτε θα πάει για εξαγνισμό από εκεί που ήρθε, στο φως, είτε απλά θα πρέπει να μείνει πίσω σε σχέση με τη δική σου πορεία. Και να απεμπλακείς από αυτό το μαγνήτη, να απομαγνητήσεις όλο το συναίσθημα, όλη τη συνήθεια, όλη τη λειτουργία, και από τη στιγμή που δεν υπάρχει αλλαγή, θα πρέπει να αλλάξεις εσύ και να κάνεις τη δική σου υπέρβαση. Καλός ή κακός. Και μάλιστα αυτά τα παλαιότερα κυκλώματα, αυτός ο παλαιός εαυτός περνάει την πληροφορία, περνάει όλη τη γνώση, όλα τα δεδομένα και την εμπειρία από τέτοια φίλτρα,
όπου γίνεται μια διαστρέβλωση τέτοιου τύπου, όπου και ο ίδιος ο άνθρωπος δεν μπορεί να διακρίνει τι είναι αληθές, τι είναι διαστρεβλωμένο, τι είναι ψέμα, τι είναι αλήθεια. Είναι πολύ λυπηρό. Αλλά από την άλλη είναι ό,τι είναι. Και βέβαια αυτό που συμβαίνει είναι ότι αυτά τα κομμάτια σου επιτίθονται. Σου επιτίθονται γιατί οι άνθρωποι ταυτίζονται με τις αποφάσεις, με τις επιλογές τους. Η ταυτότητά τους συνδέεται με αυτά, με αποτέλεσμα, εφόσον απορρίπτονται ή επικρίνονται κάποιες αποφάσεις και κάποιες επιλογές, αυτόματα νιώθει απόρριψη και ίδια η ταυτότητα, ίδια η προσωπικότητα. Οπότε είτε ο ίδιος ο άνθρωπος η ουσία, είτε αυτά τα κομμάτια τα οποία μόνο τον εαυτό τους εξυπηρετούν, διαστρεβλώνουν την αλήθεια, την πραγματικότητα και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να σου επιτίθονται. Το ίδιο βέβαια ισχύει και τα δικά σου κομμάτια. Τα δικά σου αποκομμένα κομμάτια, τα κομμάτια ενός παλαιότερου εαυτού ή ενός αποκομμένου εαυτού, για να μπορέσουν να επιβιώσουν, δημιουργούν αυτές τις εσωτερικές τριβές και σου επιτίθεται το ίδιο στο σύστημα. Αυτό είναι και μία από τις πιο σημαντικές πηγές των αυτοάνωσων. Το ίδιο το είναι να στρέφεται εναντίον του ίδιου του εαυτού. Είναι αυτό που λένε ότι υπάρχει ελεύθερη βούληση, κάνε ό,τι θέλεις. Αλλά δεν θα είσαι... Είναι αυτό που λένε στην ελεύθερη βούληση, ότι ξέρεις κάτι, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, μπορείς να είσαι όποιος είσαι, μπορεί να νομίζεις ό,τι νομίζεις και να πράττεις όπως θέλεις να πράττεις. Αλλά δεν είσαι ελεύθερος από τις συνέπειες που επακολουθούν από την κάθε σου επιλογή. Συνεχώς έχουμε μία ζυγαριά στο χέρι. Συνεχώς υπάρχουν τουλάχιστον 2 διαδρομές. Η κάθε ζύγιση, η κάθε επιλογή μονοπατιού επιφέρει πάντα τις συνέπειες. Είτε αυτές είναι καλές και ευχάριστες, είτε εμπεριέχουν πόνο και δυσκολία. Οπότε όλη η εποχή, όλη αυτή η αλλαγή και με τον υδροχό και με αυτά που συμβαίνουν στον ήλιο και με το σημείο που λένε ότι βρισκόμαστε σαν ηλιακό σύστημα, όλο αυτό απαιτεί αλλαγή. Αυτό το split δεν αφορά μόνο τη γη, τη γέα. Αυτό το split αφορά, όπως είναι σφαίρα η γέα, το διεθνή σφαίρα, αφορά το κάθε μας κύτταρο, που είναι και αυτά μικρά σφαιράκια. Όλα πρέπει να αναβαθμιστούν, όλα πρέπει να αλλάξουν διάσταση και ό,τι δεν είναι συμβατό θα δημιουργήσει προβλήματα. Αυτοάνοσα, κακές αρρώστιες, δηλαδή δεν είναι τυχαίο που φεύγουν οι άνθρωποι ένας μετά τον άλλον. Δηλαδή τα στατιστικά είναι πολύ περίεργα. Γεννήσεις, θάνατοι, συγκεκριμένες αρρώστιες κλπ. Οπότε αυτά για την ώρα, για τη συγκεκριμένη μετάδοση. Τα έχεις κάβα να τα ακούσεις όποτε θες και βασικά να τα ακούσω κι εγώ πάλι, γιατί σίγουρα υπάρχει μια αντανάκλαση εδώ πέρα, δεν είναι μόνο για σένα όλα αυτά. Αυτά.